Κύριε Λεριτζή, αν αποτύχαμε εμείς ως Νέα Δημοκρατία και ως κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, και αποτύχαμε, είναι πασιφανές, αποτύχαμε διότι δεν είχαμε το θάρρος και την πολιτική βούληση να εφαρμόσουμε αυτά που είχαμε εξαγγείλει. Μάλιστα. Δηλαδή δεν είχαμε το θάρρος να βάλουμε το μαχαίρι στο κόκαλο. Να βγούμε και να πούμε ότι εντάξει παιδιά, πάμε κόντρα στο ρεύμα. Γιατί δεν το είχατε το θάρρος αυτό, κύριε Διότι ποιος σας εμπόδιζε, δεν σας εμπόδιζε κανείς. Εγώ θυμάμαι το 2004, όλη η Ελλάδα είχε σηκώσει τον Καραμανλή στα χέρια και λέει προχώρα. Κάνε ό,τι θέλεις. Άλλαξε τα όλα. Επανίδρυση, είπε ο ίδιος. Και δεν έκανε τίποτα. Έτσι. Γιατί. Έχετε εσείς μια εξήγηση εδώ, γι' αυτό. ακούστε, μου επιτρέπετε, κατά τη γνώμη σας, επειδή μετήχατε τον κυβερνήσεων Καραμανλή. Πιστεύω ότι μέσα στη Νέα Δημοκρατία, και θα σας πω αυτό το οποίο είπα ανοιχτά στο προσυνέδριο, όταν ακόμα ήμουν βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, στο προσυνέδριο της Θεσσαλονίκης. Είπα ότι ουσιαστικά μέσα στη Νέα Δημοκρατία υπήρχαν πάντοτε δύο δυνάμεις. Οι δυνάμεις του εξυγχρονισμού και οι δυνάμεις οι οποίες ήταν δυνάμεις κρατισμού. Μάλιστα. Ουσιαστικές δυνάμεις κρατισμού όμως, οι οποίοι το πιστεύανε αυτό το οποίο κάνανε. Και επικράτησαν αυτές οι δυνάμεις. Ο κ. Καραμανλής σε ποια πλευρά ήταν? Ήθελα να πιστεύω για πάρα πολύ καιρό ότι ήταν στην πρώτη κατηγορία. Θεωρείτε ότι θα